μου έρχεστε και μου ζητάτε ένα λίπασμα 20-20-20 για ανθοφορία. Και έρχομαι εγώ για να σου καταρρύψω αυτή τη θεωρία, γιατί πας και μου διαβάζεις σε σελίδες με φυτά που σου λένε πάρε 20-20 για τα λουλούδια σου. Όχι ότι θα κάνεις κακό, αλλά πάμε να δούμε αναλυτικά τι πρέπει να πάρεις, γιατί πρέπει να το πάρεις και γιατί παρόλα αυτά κάνει δουλειά αυτός ο τύπος λιπάσματος. Λοιπόν, οι αριθμοί αντικατοπτρίζουν το άζωτο, φόσφορο, κάλιο, έχουν τις ποσοστιαίες μονάδες επί της 100 που περιέχει σε 1 κιλό λιπάσματος, δηλαδή το 20-20-20 έχει 20 μονάδες αζότου, 20 μονάδες φωσφόρου, 20 μονάδες καλίου. Το άζωτο το θέλουν όλα τα φυτά για τις βασικές λειτουργίες, για την ανάπτυξή τους, για τη φωτοσύνθεσή τους, απαραίτητο στοιχείο και είναι το πρώτο στοιχείο που παίρνουν. Ο φόσφορος κάνει την δουλειά για ένα δυνατό ριζικό σύστημα, το χρειαζόμαστε και αυτό, όλα είναι βασικά στοιχεία που αναφέρουμε. Και το κάλιο είναι το μυστικό για την παρατεταμένη ανθοφορία, για μεγάλους καρπούς, για σχηματισμένους όμορφους καρπούς και για ποιότητα. Όταν λέμε 20-20, συνήθως οι κυρίες που μου το ζητάνε δεν εννοούν το κοκόδι, το μπλε το λίπασμα. Γιατί το κοκόδι το λίπασμα είναι βραδίας αποδέσμευσης, δηλαδή το βάζουμε νωρίς στην άνοιξη, για το φυτό το απορροφάσει σε βάθος μηνών. Το 20-20-20 που μου ζητάτε είναι αυτής εδώ της μορφής. Είναι, βλέπετε, σαν ζάχαρη, είναι κρυσταλλικής μορφής. Είτε το βάζουμε γύρω-γύρω από το φυτό και ακολουθεί πότισμα, είτε το ενσωματώνουμε σε ποτιστήρι με νερό και το ποτίζουμε. Γιατί σου κάνει αποτέλεσμα τώρα το 20-20-20? Σου κάνει αποτέλεσμα γιατί είναι έτοιμη τροφή. Είναι η μορφή τέτοια που μπορείς να δεις άμεσο αποτέλεσμα την επόμενη μέρα κιόλας. Όταν όμως θέλεις λίπασμα ανθοφορίας, δεν πας στο 20-20-20, είναι ένα πλήρως ισορροπημένο λίπασμα, πολύ καλό λίπασμα, δεν θα κάνεις κακό, καλό θα κάνεις, αλλά όταν θέλουμε εξειδικευμένο, πάμε ακριβώς στο εξειδικευμένο προϊόν. Είναι ένα τέτοιου τύπου, σου δείχνω τώρα για παράδειγμα προϊόν, αυτό είναι ένα 5-10-42, πάλι βλέπεις ίδιας μορφής, το οποίο τι έχει? Πολλές περισσότερες μονάδες καλίου και αυτό βοηθάει στην ανθοφορία του φυτού, στην παρατεταμένη ανθοφορία του φυτού, έντονο χρώμα τα λουλουδάκια μας. Αυτό ψάχνουμε από αυτά τα λιπάσματα. Για αυτήν τη δουλειά μιλάω συγκεκριμένα. Τώρα, να διευκρινίσω κάτι. Δεν θα κάνεις κακό στο φυτό αν πάρεις 20-20. Κοίτα όμως τι γίνεται. Κάποιοι φοβάστε και λέτε ναι, όμως πότε να σταματήσω τη λίπανση, καλοκαίρι λιπαίνουμε ή όχι? Λιπαίνουμε το φυτό, το δέντρο, το λαχανικό από τον Φεβρουάριο, τέλη Φεβρουαρίου μέχρι και τον Νοέμβριο. Όταν δηλαδή το φυτό είναι στην ανθοφορία, όταν είναι στα ντουζένια του, εν πάση περιπτώσει, γιατί τότε χρειάζεται να έχετε στο μυαλό σας το λίπασμα σαν συμπλήρωμα διατροφής. Έτσι λειτουργεί, όπως στον άνθρωπο που παίρνουμε τα συμπληρώματα διατροφής, έτσι είναι και αυτό. Για να κάψεις το φυτό πρέπει να βάλεις πάρα πολύ ποσότητα λιπάσματος, που αυτό δεν συμβαίνει γιατί φαντάζομαι συμβουλεύεστε το γεωπόνο σας όταν αγοράζετε, ακόμη και τις οδηγίες που αναγράφουν πάνω τα σκευάσματα τα συγκεκριμένα. Πέρα από αυτό όμως θα σου πω ένα μυστικό. Μπορεί να κάψεις το φυτό σου, το λουλούδι, το οτιδήποτε, μόνο με το νερό. Πώς γίνεται αυτό? Όταν έχουμε το καλοκαίρι θερμοκρασίες πάρα πολύ υψηλές και πας και μου το ποτίζεις από πάνω από ψηλά και μένει νερό πάνω στο φύλλο, αυτό από μόνο του δημιουργεί εγκάβματα. Οπότε, εάν εσύ μου έχεις διαλύσει το νερό και θέλεις να το ποτίσεις και το ποτίζεις από ψηλά, δεν το καίς από το λίπασμα. Το καίς και μόνο που έχει μείνει νερό στο φύλλο και δημιουργείς εγκάβματα.